Ναι, κύριε Φίλη, πείτε το. Εγώ θα κάνω και πάω στον κύριο Χαϊκάλη. Της δημοσιογραφικής ιδιότητας για να ξεκινήσω. Άκουσα σήμερα στα δελτία ειδήσεων ότι η κυβέρνηση της Λιβύης πυροβόλησε ένα πλοίο ελληνικών συμφερόντων. Βομβάρδισε. Και η εικόνα που είχαμε από τα ρεπορτάζ είναι ότι αυτό το πλοίο ελληνικών συμφερόντων ήταν κάτι σαν να κάνει παράνομη μεταφορά καυσίμων. Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Εμπορικό πλοίο ήταν. Εμπορικό, δεξαμενό πλοίο. Το Ελληνικό Υπουργείο με 2 νεκρούς εργαζόμενους μέσα. Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών δεν πληροφόρησε την ελληνική κοινή γνώμη ποιος είναι ο εφοπλιστής που κρύβεται. Ποιος είναι ο εφοπλιστής ο οποίος. Τι είναι αυτό τώρα. Θα ακούσετε τώρα, κύριε. Λοιπόν, υπάρχει ένα πλοίο που δέχεται επίθεση. Μην απαντάτε εσείς. Έχει βγει δισέλιδη ανακοίνωση από το Υπουργείο Εξωτερικών. Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών δεν πληροφορεί την ελληνική κοινή γνώμη ποιος είναι ο εφοπλιστής. Θα ακούσετε τώρα, λοιπόν. Σας βάζει καθόλου εσάς σε υποψία αυτό? Όχι, δεν είναι έλασον πρόβλημα για την ενημέρωση του ελληνικού λαού. Η απώλεια της ζωής είναι το σημαντικό πρόβλημα. Έχουμε απώλεια ζωής και εικόνες, όπως μεταδίδονται από εκεί, λαθρεμπορίου καυσίμων. Με πρωταγωνιστές ένα ελληνικό πλοίο, ένα πλοίο ελληνικών συμφερόντων και με 2 νεκρούς εργαζόμενους. Καταγγέλλετε κάτι. Ακούστε τώρα. Μίζο θέμα. Ακούστε το μίζον τώρα. Δεν έχει σημασία σημαία. Τι συμφέροντα. Έχει σημασία. Είναι ελληνικών συμφερόντων. Λέει εδώ ότι το Υπουργείο Εξωτερικών έκανε καταγγελία. Λέει η κυρία Βούλτεψη, δεν το ξέρω. Να ακούσετε λίγο. Το ξέρετε το θέμα? Το ξέρω. Πολλοί έχουν κάνει ρεπορτάζ. Ακούστε κάτι λοιπόν. Ρεπορτάζ κάνουμε. Λοιπόν, το πλοίο αυτό λοιπόν των ελληνικών συμφερόντων έχει όνομα. Είναι του κυρίου Μελισσανίδη. Και το Υπουργείο Εξωτερικών αρνείται να ενημερώσει την ελληνική κοινή γνώμη ότι ο ευνοούμενος του κυρίου Σαμαρά, ο ευνοούμενος του κυρίου Σαμαρά είναι αυτός που έχουμε 2 νεκρούς και επίθεση από το επίσημο κράτος της Λιβύης, αστυνομική επίθεση. Αχ, επειδή δεν μπορείτε να βρείτε τα λεφτά, λέτε ότι σας έρχεται τώρα. Πέστε εδώ στον κόσμο που θα βρείτε τα λεφτά να τα μοιράσετε και αφήστε το επεισόδιο. Γιατί το λέμε τώρα? Όχι. Ναι. Κοιτάξτε, τι παράδειγμα είναι αυτό? Εσείς καύσιμα. Είναι παράδειγμα ότι η παρούσα κυβέρνηση, όπως και οι προηγούμενες, ήταν κυβερνήσεις συνενοχής στη διαφθορά και στη διαπλοκή. Αν λοιπόν σήμερα παίζεται κάτι εκτός των άλλων, είναι αυτή η σύγκρουση μιας ανερχόμενης πολιτικής δύναμης του ΣΥΡΙΖΑ με τις δυνάμεις της διαφθοράς και της διαπλοκής. Μάλιστα. Πίσω από το λαθρεμπόριο καυσίμων κρύβεται μια τεράστια φοροδιαφυγή. Επιβάλλουν τον κόσμο έμφυα και όλα τα άλλα που ξέρουμε, την αφέμαξη, και αφήνουν να υπάρχουν το λεγόμενο σύστημα των τριγωνικών ενδομηλικών συναλλαγών. Παίρνουν με λαθρεμπόριο από τη Λιβύη, γενικά μιλάω τώρα, το παράδειγμα, με 20-25 δολάρια το βαρέλι, το πουλάνε σε δικιά τους εταιρεία, π.χ. στη Μάλτα. Δικιά τους εταιρεία. Δεν αφήνω στο συγκεκριμένο, γενικά μιλάω τώρα. Δήθεν με 60 ευρώ και έρχονται εδώ να το πουλήσουν στα ελληνικά δηληστήρια με 80 ευρώ. Από το 25 έως το 80 είναι η μεγάλη φοροδιαφυγή, είναι η μεγάλη διαφθορά. Είπατε ότι έκανε λαθρεμπόριο αυτό το ένα λεπτό. Το έχουμε αυτό. Εγώ λέω ότι. Ποιος το λέει αυτό? Απαντώ και λέω. Το ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών απέφυγε να ενημερώσει την κοινή γνώμη ποιος είναι ο Έλληνας εφοπλιστής, ο οποίος το πλοίο παρανόμησε, διότι ευλήθη επισήμως από την κυβέρνηση. Όχι από πειρατές, από τη Λιβύη. Συγγνώμη, εδώ πέρα υπάρχει μια ανάμειξη πολιτικής με ρεπορτάζ. Επειδή εγώ δεν το ξέρω το θέμα. Να το μάθετε, παρακαλώ στο διάλειμμα. Σοβαρό θέμα. Να ενημερωθούμε όλοι. Γιατί κάνει ο κύριος Φίλης. Όχι. Επιτρέπετε ένα λεπτό. Ο κύριος Βενιζέλος είναι υπό υπάρχει ανάμειξη πολιτικής με το ρεπορτάζ. Όχι πολιτικής. Μιλάω με ονοματεπώνυμα. Επαναλαμβάνω, ο ευνοούμενος επιχειρηματίας αποκρύπτεται το όνομά του. Αυτά είναι θέματα της δικαιοσύνης. Λέω λοιπόν, και για να τελειώσω. Να ολοκληρώσω λοιπόν τώρα. Να ολοκληρώσω. Θα περίμενα η ελληνική κυβέρνηση, επειδή υπάρχουν και νεκροί πάνω στο πλοίο, και επειδή δεν είναι πειρατές που κάνουν την επίθεση, αλλά το επίσημο ελληνικό κράτος. Υπάρχει ανακοίνωση του Υπουργείου Εξωτερικών. Διαβάσαμε την ανακοίνωση. Αποκρύπτει τα γεγονότα. Γιατί δεν μας λέει? Αποκρύπτει τα γεγονότα. Διαβάστε. Και το όνομα. Υπάρχει πολιτική ευθύνη. Υπάρχει διαφθορά που την καλύπτει η ελληνική κυβέρνηση. Αυτό βέβαια. Πάμε σε μια και για να ολοκληρώσω. Μπορεί να βρεθεί από το χτύπημα της διαφθοράς, της μέγαλο διαφθοράς. Μην πάμε τώρα στους μαγαζάτορες στην κουβέντα και της μέγαλο φοροδιαφυγής. Ένα μεγάλο μέρος εσόδων. Πόσο?
Ο κύριος Καραμανλής ως πρωθυπουργός, κυρία Βούλτεψη, είχε μιλήσει για 10 δισεκατομμύρια διαφυγόντα έσοδα του ελληνικού δημοσίου ετησίως από τη διαφθορά. Τι κάνατε για να τους χτυπήσετε? Τίποτα. Βασιλεύουν. Είσαστε εσείς οι άνθρωποι που τους καλύπτετε και τους πουλάτε και το προπό και το ελληνικό και όλα τα άλλα που έχετε στο μυαλό σας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Υπάρχει ένα θέμα, Αυτό λέω λοιπόν. Να κοιτάξετε τους επιχειρηματίες που είναι από Όταν λοιπόν μιλάμε για το πού θα βρούμε τα χρήματα, είναι δύσκολη η απάντηση. Είναι αντίρρηση, αλλά να από πού μπορούμε να βρούμε ένα μικρό μέρος χρημάτων για να ικανοποιήσουμε δίκαιες. Υπάρχει ένα θέμα. Κύριε Λοβέρδο, θα σας δώσω το λόγο αμέσως μετά τις διαφημίσεις. Μικρή διακοπή και επανέρχομαι. Επιστρέφουμε στη συζήτησή μας όσο διαρκούσε το διαφημιστικό διάλειμμα. Κύριε φίλοι, με ενημέρωσαν ότι υπάρχει τηλεγράφημα του Associated Press, σύμφωνα με το οποίο η λιβική κυβέρνηση ζήτησε συγγνώμη για το ότι χτύπησε το πλοίο. Θα δώσει και αποζημίωση μήπως? Δεν το ξέρω. Μπορώ να πω. Σας λέω παρακαλώ. Επίσης μου λένε ότι η ανακοίνωση του Υπουργείου Εξωτερικών έλεγε ποια είναι η πλειοκτήτρια εταιρεία. Δεν έλεγε το όνομα, όχι, δεν το έλεγε το όνομα. Μίλησα με τον κύριο Βενιζέλο που είναι Υπουργός των Εξωτερικών και τον ρώτησα, του είπα ότι υπάρχει αυτή η συζήτηση εδώ. Μου είπε ότι αυτό που είπατε, ότι ζήτησε συγγνώμη, διότι οι Λίβοι πίστευαν ότι αυτό το πλοίο μεταφέρει τζιχαντιστές. Ήταν ένα πλοίο το οποίο εκτελεί το δρομολόγιο 2 χρόνια τώρα. Επομένως δεν είχε να κάνει με το. Όχι με λαθρεμπόριο. Δεν υπάρχει αυτή η λέξη, τουλάχιστον στη συζήτηση αυτή. Πίστεψαν ότι έχει μέσα τζιχαντιστές, το βομβάρδισαν για αυτό το λόγο και ζήτησαν συγγνώμη. Το πλοίο κάνει διαδρομή ρουτίνας. Μεταφέρει καύσιμα δηλαδή εδώ και 2 χρόνια με διαδρομή ρουτίνας. Και υπάρχει και αναφορά στην πλειοκτήτρια εταιρεία. Συνεπώς, υπάρχει ένα ζήτημα συζήτησης εδώ. Και εγώ θα μπορούσα να πω στον Υπουργό Εμπορικής Ναυτιλίας να μου πει γιατί έχουμε ψηφίσει στη Βουλή να μπει σύστημα GPS στα πλοία για να εντοπίζεται η θέση του πλοίου και ακόμα δεν έχει μπει. Είναι ένα θέμα αυτό. Αλλά όχι να μπερδεύουμε το ρεπορτάζ με την πολιτική και σε τόσο κρίσιμες στιγμές να απευθύνουμε μομφές που άλλος που δεν ξέρει το ρεπορτάζ. Είναι του κυρίου Μελισσανίδη η εταιρεία, απαντήστε μου. Αν δεν κάνετε, κύριε Λοβέρδο, το ξέρω. Το ξέρει ο κύριος Βενιζέλος. Δεν το ξέρω. Το όνομα Μελισσανίδη δεν το λέτε, τι φοβάστε. Αυτό είναι το πολιτικό πρόβλημα. Πέστε λοιπόν, τι σας είπε ο κύριος Βενιζέλος, σας το είπε. Τον ρωτήσατε τον κύριο Βενιζέλο. Το είπε το όνομα. Μιλάμε για ένα θέμα που θέτετε μόνο εσείς. Εσείς λέω τον ρωτήσατε. Μόνο εσείς το θέτετε. Μίλησατε τηλεφωνικά μόλις τώρα, δεν είπατε? Είπατε αυτή η εταιρεία που λέτε είναι συμφερόντων του κυρίου Μελισσανίδη. Είναι κάποιου άλλου Έλληνα. Τον άνθρωπο που λέτε, ούτε καν τον γνωρίζω. Βάζετε ένα θέμα από το παράθυρο και μας κάνετε μετά και τον τιμητή. Το σύστημα προστασίας της διαφθοράς. Όχι κύριε Βελοβέρδο, μιλάτε με άνθρωπο που δεν είναι περιπτωσιολογία. Ούτε καν το ξέρει. Είναι το σύστημα το κυβερνητικό προστασίας της διαφθοράς. Των φίλων των πρωθυπουργικών που πέρασε το καλοκαίρι στην τροπολογία στη Βουλή. Χάριζε πρόστιμα για το λαθρεμπόριο καυσίμων. Λεφτά που θα τα βρούμε, να που θα βρούμε τα λεφτά λοιπόν. Μπροστά μας τα έχουμε. Καταχαρίζεται. Συνηγάτε με τον έμφυα το ελληνικό λαό. Έλληνες νεκροί, καλό είναι να κρατήσουμε. Βεβαίως, έχουμε 2 νεκρούς, έναν Έλληνα και έναν Ρουμάνο, 2 εργαζόμενους. Και δεν υπάρχει ευαισθησία να πείτε ποιος είναι ο εργολάβος, ποιος είναι ο εφοπλιστής. Επειδή είστε κήρυκας του λεφτά υπάρχουν. Πρέπει και εύκολα τα βρήκατε και απόψε. Πρέπει να διαχωρίσετε. Ποιος τα κρύβει, κύριε? Υπάρχουν εσείς τα είπατε, κύριε Λοβέρδο. Πρέπει να διαχωρίσετε το ρεπορτάζ. Για την πολιτική είναι εδώ ο κύριος Λαφαζάνης. Εσείς είστε δημοσιογράφος. Και εδώ υπάρχουν ένας νεκρός. Ένας νεκρός Έλληνας. Το όνομα Μελισσανίδη στο επίπεδο. Ένας νεκρός Έλληνας. Ένας νεκρός Ρουμάνος. Και αφού πρόκειται για ατύχημα για το οποίο οι Λίβοι ζήτησαν συγγνώμη, ας βρούμε χρόνο να σκεφτούμε τους νεκρούς. Επαναλαμβάνω. Το όνομα Μελισσανίδη το επιβεβαιώνει ο κύριος Βενιζέλος. Εσείς το ρωτήσατε? Το όνομα της εταιρείας μου είπε ότι το όνομα της εταιρείας το αναφέρει. Εσείς ρωτήσατε ποιος είναι πίσω από την εταιρεία? Το αναφέρει ρε παιδάκι μου, τι άλλο να σου πω τώρα. Το όνομα του κύριου Μελισσανίδη, ξαναλέω. Λέει το όνομα της εταιρείας. Του πρωθυπουργικού φίλου που πήρε το προπό. Εσείς βάζετε τώρα ένα σκάνδαλο που δεν υπάρχει για να κάνετε πολιτική κερδοσκοπία. Για κόμμα. Λέω το λαθρεμπόριο, η διαφθορά έχει ονόματα. Δεν είναι χωρίς ονόματα. Αυτό λέω. Πιάστε του. Συγγνώμη, είναι λαθρέμπορος ο κύριος Μελισσανίδης? Τι είναι αυτά που λέτε? Ο κύριος Βενιζέλος έχει καταδικαστεί όπως ξέρετε. Είναι λαθρέμπορος? Επαναλαμβάνω. Να δώσουμε τα χαρτιά του γιατί δεν υπερασπίζομαι καθόλου, ούτε καν το ξέρω. Ούτε εγώ. Παρακαλώ να χαμηλώσουν οι τόνοι και να πάμε στον κύριο Χαϊκάλη. Κύριε Χαϊκάλη, να έχω μια... Γίνεται εμφύλιος, γίνεται χαμός, πυροβολάνε όλοι, βομβαρδίζουν όλοι. Και σε ένα πλοίο που έκανε ταξίδι ρουτίνας που λέει ο κύριος Λοβέρδος, τους πυροβολήσανε. Ακόμα χειρότερα, ο κύριος Βενιζέλος λέει
τα λέει αυτά. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Χαϊκάλη. Παρακαλώ. Θα παρακαλέσω θερμά, κύριε φίλε. Η προστασία αυτών των κυκλωμάτων είναι η χώρα μου. Προς Θεού. Ότι είναι αυτή η χώρα μου, δεν είναι αυτή η χώρα μου. Αυτό θα ανταλλάξω στη χώρα μου. Όχι την προστασία της διαφθοράς είναι η χώρα μου και της διαπλοκής. Για σταματήστε λίγο. Για το σύστημα GPS που δεν είχε τοποθετηθεί, εγώ συμμετέχω στην κριτική. Συμμετέχω στην κριτική. Πάμε στον κύριο Χαϊκάλη. Παρακαλώ. Και μην κάνεις κακές παρέες. Ακούστε, εγώ έτσι εκπομπή δεν κάνω. Σας παρακαλώ πολύ. Δίνουμε το λόγο, μιλάει κάποιος, απαντάει κάποιος άλλος. 10 μαζί, σας παρακαλώ όχι.